Πάμε μοτέρ. Έλα ησυχία. Ησυχία όλοι. Πάμε. Ναι. 17-5 πρώτοι άνθρωποι του δρόμου. Τα τραγούδια που γράφω είναι βασικά δικά μου. Εννοώ τα γράφω ο ίδιος. Και αυτό για ένα πολύ απλό λόγο. Ότι μου είναι πολύ πιο εύκολο από να τραγουδάω τραγούδια αλλωνών. Και τελικά ισχύει αυτό που λένε, ότι αισθάνεσαι πολύ καλύτερα με κάτι δικό σου παρά με κάτι ξένο. Όπως και με τα ρούχα δηλαδή. 17-5 δεύτεροι άνθρωποι του δρόμου. Πραγματικά είναι πολύ ενοχλητικό να παίζεις με τεμποδίων, όπως το θέσατε, κύριε Λιβάνη. Θόρυβοι, αυτοκίνητα, καυσαέρια. Και δεν είναι τόσο αυτό, όσο άμα εμφανιστεί κανένας αστιφύλακας με άγριες διαθέσεις. Και καλά να σε διώξει. Πας κάπου αλλού, συνεχίζεις. Έτσι όμως και στη Συλλάβη, εκεί είναι λίγο δύσκολα. Άσε που χάνεις και το μεροκάματο. Τα λεφτά που βγάζω, παίρνοντας υπόψη 6 ώρες την ημέρα, ασφαλώς είναι πάρα πολύ περισσότερα από ό,τι βγάζει ένας τίμιος γιατρός, ας πούμε, ο οποίος δουλεύει σε ένα νοσοκομείο 8ωρο. Και μάλιστα 5 με 10 χρόνια αφού πάρει το πτυχίο του. Έχει έρθει η μέρα που έχω βγάλει και 3.000. Αλλά βέβαια ο μέσος όρος είναι 600 με 800 δραχμές την ημέρα. Εκεί γύρω θα... Παλιότερα, πριν γίνω άνθρωπος του δρόμου, όπως λέτε και την εκπομπή σας, δούλευα σε οικοδομές. Και εκεί τα πράγματα δεν είναι και τόσο ευχάριστα. Πολύ περισσότερη δουλειά έκανα παρά λεφτά έβγαζα. Ψαλίδι, ψαλίδι. Δηλαδή δούλευα 2 εβδομάδες και ήθελα άλλη μία για να βγάλω την κούραση των 2 εβδομάδων. Άγρια πράγματα δηλαδή. Ψαλίδι, ψαλίδι. Πάμε. 17-5 γάμα πρώτο άνθρωποι του δρόμου. Τώρα αυτή η ερώτησή σας δεν είναι και τόσο σχετική με το δρόμο, που είναι και το θέμα της εκπομπής σας. Αλλά θα σας απαντήσω. Προσωπικά εγώ δεν είχα ούτε έχω σχέση με ναρκωτικά. Και εν πάση περιπτώσει τα ναρκωτικά είναι μια υπόθεση που αφορά ορισμένες εκατοντάδες ή και χιλιάδες ανθρώπων. Θα προτιμούσα να μιλήσω για άλλα δηλητήρια και ειδικότερα για τα τρόφιμα.